Κρατάς ένα σπίρτο, το ανάβεις. Βλέπεις τη φλόγα να χορεύει στον αέρα, κίτρινη και πορτοκαλί, ζωντανή σαν να αναπνέει, και ρωτάς, όπως ρώτησαν όλοι πριν από σένα, όπως ρώτησαν τα παιδιά γύρω από τις πρώτες φωτιές πριν από εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια. Γιατί η φωτιά καίει. Αυτή η ερώτηση είναι λάθος. Όχι επειδή είναι ανόητη. Όχι επειδή δεν έχει νόημα. Αλλά επειδή υποθέτει κάτι που δεν υπάρχει. Υποθέτει ότι το καίει είναι μια ιδιότητα της φωτιάς. Σαν το κόκκινο να είναι ιδιότητα του μήλου. Σαν το βαρύ να είναι ιδιότητα του σίδερου. Υποθέτει ότι υπάρχει κάτι που ονομάζεται φωτιά. Και αυτό το κάτι κάνει κάτι που ονομάζεται κάψιμο. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Δεν υπάρχει καμία φωτιά. Υπάρχει μόνο αυτό που συμβαίνει όταν τα πράγματα αλλάζουν με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Άφησέ με να σου δείξω κάτι, πάρε ένα κομμάτι χαρτί, κοίταξέ το προσεκτικά. Είναι λευκό, ίσως λίγο κίτρινο στις άκρες. Αισθάνεται στεγνό στα δάχτυλά σου, ελαφρύ, σχεδόν αβαρές. Τώρα, κράτα το κοντά στη φλόγα του κεριού, όχι μέσα. Απλά κοντά. Τίποτα δεν συμβαίνει για μία στιγμή. Και μετά, ξαφνικά, το χαρτί αρχίζει να καφετιάζει. Οι άκρες του γίνονται μαύρες. Καπνός αρχίζει να ανεβαίνει, λεπτός και γκρίζος. Και μετά, χωρίς προειδοποίηση, μία μικρή φλόγα εμφανίζεται. Το χαρτί καίγεται. Γίνεται φωτιά, αλλά τι έγινε πραγματικά? Τι άλλαξε? Το χαρτί ήταν εκεί και τώρα δεν είναι. Στη θέση του υπάρχει καπνός, στάχτη, θερμότητα και φως. Πού πήγε το χαρτί? Εξαφανίστηκε. Καταστράφηκε ή κάτι άλλο συνέβη. Κάτι πιο βαθύ. Κάτι που αν το καταλάβεις πραγματικά θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τα πάντα. Το χαρτί είναι φτιαγμένο από μόρια. Μακριές αλυσίδες ατόμων κρατημένες μαζί με δεσμούς, αόρατους και απίστευτα ισχυρούς. Κυρίως άνθρακας, υδρογόνο και οξυγόνο, οργανωμένα σε πολύπλοκα μοτίβα που ονομάζουμε κυταρίνη. Αυτοί οι δεσμοί μεταξύ των ατόμων είναι σαν ελαττήρια, εκτινόμενοι και συμπιεζόμενοι, κρατώντας τα άτομα σε θέσεις συγκεκριμένες. Κάθε δεσμός κρατάει ενέργεια κλειδωμένη μέσα του, σαν βαλίστρα τεντωμένη και έτοιμη. Όταν φέρνεις τη φλόγα κοντά, προσθέτεις κάτι, θερμότητα, ενέργεια. Τα άτομα στο χαρτί αρχίζουν να κινούνται πιο γρήγορα, δονούνται περισσότερο, ταλαντεύονται πιο άγρια. Και σε μια στιγμή, ένας από αυτούς τους δεσμούς σπάει. Ένα άτομο ανθράκα που κρατούνταν σφιχτά ξαφνικά ελευθερώνεται και στον αέρα γύρω από το χαρτί υπάρχει κάτι άλλο. Οξυγόνο. 2 άτομα οξυγόνου κρατημένα μαζί, επίσης με έναν δεσμό, επίσης με ενέργεια αποθηκευμένη. Αυτό που συμβαίνει στη συνέχεια είναι όμορφο και τρομακτικό. Ο άνθρακας συναντά το οξυγόνο. Δεν χρειάζεται να τα φέρεις μαζί. Ο αέρας είναι γεμάτος οξυγόνο. Είναι παντού γύρω σου, αόρατος και αδιάφορος. Αλλά όταν ο άνθρακας και το οξυγόνο συναντηθούν, κάτι μέσα τους αναγνωρίζει το ένα το άλλο. Όχι με σκέψη, όχι με επιθυμία, αλλά με κάτι πιο θεμελιώδες. Οι ηλεκτρικές δυνάμεις ανάμεσα στα άτομά τους. Τα ηλεκτρόνια που περιστρέφονται γύρω τους και σχηματίζουν ένα νέο δεσμό. Άνθρακας και 2 οξυγόνα. Διοξίδιο του άνθρακα. CO2. Το γνωρίζεις. Το αναπνέεις έξω με κάθε εκπνοή. Αλλά αυτό που δεν καταλαβαίνεις, αυτό που κανείς δεν σου έχει πει με τον σωστό τρόπο, είναι ότι αυτός ο νέος δεσμός, αυτή η νέα διάταξη ατόμων, είναι πιο σταθερή από την παλιά. Είναι σαν το βαλίστρα να πυροβολεί το βέλος. Η ενέργεια που κρατούνταν στους παλιούς δεσμούς απελευθερώνεται, πετάγεται έξω. Και αυτή η ενέργεια είναι το φως που βλέπεις, είναι η θερμότητα που αισθάνεσαι, είναι η φλόγα. Η φωτιά δεν είναι ένα πράγμα, είναι μια διαδικασία. Είναι ο χορός των ατόμων που αποδεσμεύονται και επανασυνδέονται, ελευθερώνοντας ενέργεια
καθώς κινούνται από μία διαμόρφωση λιγότερο σταθερή σε μία πιο σταθερή. Αυτό είναι όλο. Αυτό είναι το κάψιμο. Όχι κάποια μαγική ιδιότητα. Όχι κάποια ουσία που καταναλώνεται. Απλώς αλλαγή, αναδιάταξη, μετασχηματισμός. Αλλά ακόμα δεν έχεις καταλάβει. Γιατί μπορείς να ακούσεις αυτά τα λόγια και να νομίζεις ότι καταλαβαίνεις, αλλά δεν καταλαβαίνεις. Πρέπει να πας βαθύτερα. Πρέπει να ρωτήσεις την επόμενη ερώτηση. Εντάξει, λες, τώρα καταλαβαίνω ότι η φωτιά είναι χημική αντίδραση. Τα άτομα ανασυνδυάζονται και ελευθερώνουν ενέργεια. Αλλά γιατί? Γιατί ο άνθρακας και το οξυγόνο σχηματίζουν διοξίδιο του άνθρακα. Γιατί απελευθερώνεται ενέργεια. Γιατί ο νέος δεσμός είναι πιο σταθερός από τον παλιό. Και εδώ αρχίζει η πραγματική ιστορία. Εδώ είναι που ο Ρίτσαρντ Φέινμαν, ένας από τους μεγαλύτερους φυσικούς που έζησαν ποτέ, θα σταματούσε και θα σε κοιτούσε με αυτό το ύφος του, μισό χαμόγελο, μισή απελπισία, και θα σου έλεγε «Δεν το ξέρω». Όχι επειδή είναι ανόητος, όχι επειδή η επιστήμη δεν έχει απαντήσεις, αλλά επειδή η ερώτηση «γιατί» είναι επικίνδυνη, είναι ατελείωτη. Κάθε απάντηση οδηγεί σε μια βαθύτερη ερώτηση και κάθε βαθύτερη ερώτηση αποκαλύπτει ότι αυτό που νόμιζες ότι ήταν εξήγηση ήταν απλώς περιγραφή. Θα σου πω γιατί ο άνθρακας και το οξυγόνο σχηματίζουν διοξίδιο του άνθρακα. Επειδή τα ηλεκτρόνια γύρω από τα άτομα του άνθρακα και του οξυγόνου έχουν συγκεκριμένες ενέργειες και όταν κινούνται σε νέες θέσεις, σε καινούρια τροχιακά γύρω από τους πυρήνες, βρίσκουν μία διαμόρφωση με χαμηλότερη συνολική ενέργεια. Και το σύμπαν, για λόγους που δεν καταλαβαίνουμε πλήρως, προτιμάει τις καταστάσεις χαμηλότερης ενέργειας. Κάθε σύστημα στο σύμπαν, αν του δοθεί η ευκαιρία, θα κινηθεί προς μία κατάσταση με λιγότερη ενέργεια. Μία πέτρα κυλάει κάτω από το λόφο. Το νερό ρέει προς τα κάτω. Τα άτομα επανασυνδυάζονται, όλα ψάχνουν να πέσουν σε κάτι χαμηλότερο, σε κάτι πιο σταθερό. Αλλά γιατί? Γιατί το σύμπαν προτιμάει τις καταστάσεις χαμηλότερης ενέργειας. Και τώρα μπορώ να σου μιλήσω για εντροπία, για το δεύτερο θερμοδυναμικό νόμο, για το γεγονός ότι τα κλειστά συστήματα κινούνται προς μεγαλύτερη αταξία. Μπορώ να σου πω ότι όταν η ενέργεια απελευθερώνεται από τους χημικούς δεσμούς, διασκορπίζεται στον αέρα, διαδίδεται, γίνεται λιγότερο συγκεντρωμένη και περισσότερο διάχυτη και αυτό αυξάνει την εντροπία, την αταξία του συστήματος. Και το σύμπαν πάντα κινείται προς μεγαλύτερη εντροπία. Αλλά γιατί? Γιατί υπάρχει εντροπία? Γιατί ο δεύτερος θερμοδυναμικός νόμος υφίσταται. Μπορώ να σου μιλήσω για στατιστική μηχανική. Μπορώ να σου πω ότι υπάρχουν πολύ περισσότεροι τρόποι για τα άτομα να είναι σε αταξία παρά σε τάξη και επομένως οι διατεταγμένες καταστάσεις είναι απίθανες και οι άτακτες καταστάσεις είναι πιθανές και το σύμπαν απλώς κινείται προς το πιο πιθανό. Αλλά γιατί τα πράγματα κινούνται προς το πιο πιθανό? Τι τα κάνει να κινούνται καθόλου? Τώρα μπορώ να σου μιλήσω για κβαντομηχανική. Μπορώ να σου πω ότι τα ηλεκτρόνια δεν είναι μικρά σωματίδια που περιστρέφονται γύρω από τους πυρήνες όπως πλανήτες γύρω από έναν ήλιο. Είναι κύματα πιθανότητας, θολές περιοχές όπου μπορεί να είναι, όπου πιθανώς είναι, όπου θα μετρηθούν να είναι αν αποφασίσεις να κοιτάξεις. Μπορώ να σου πω ότι όταν δύο άτομα πλησιάζουν, τα κύματα πιθανότητας των ηλεκτρονίων τους αλληλεπικαλύπτονται, παρεμβάλλονται, δημιουργούν νέα μοτίβα και αυτά τα μοτίβα καθορίζουν αν τα άτομα θα προσελκύονται ή θα αποθούνται, αν θα σχηματίσουν δεσμό ή θα παραμείνουν χωριστά. Αλλά γιατί τα ηλεκτρόνια συμπεριφέρονται σαν κύματα? Γιατί υπάρχει η εξίσωση του Σρόντιγκερ. Γιατί τα σωματίδια έχουν κύμα πιθανότητας. Και τώρα είσαι στην άκρη. Είσαι στο όριο του τι μπορούμε να εξηγήσουμε. Μπορώ να σου πω ότι
Αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί το σύμπαν. Μπορώ να σου πω ότι έχουμε εξισώσεις που περιγράφουν τη συμπεριφορά των σωματιδίων με απίστευτη ακρίβεια. Ότι μπορούμε να προβλέψουμε τα πάντα από το πώς τα άτομα συνδυάζονται μέχρι πώς το φως κινείται μέσα από το γυαλί, ότι η κβαντομηχανική είναι η πιο επιτυχημένη θεωρία στην ιστορία της επιστήμης. Αλλά δεν μπορώ να σου πω γιατί. Δεν μπορώ να σου πω γιατί τα ηλεκτρόνια υπακούουν στην εξίσωση του Schrödinger αντί για κάποια άλλη εξίσωση. Δεν μπορώ να σου πω γιατί το σύμπαν είναι έτσι και όχι αλλιώς. Αυτό δεν είναι αποτυχία. Αυτή είναι η φύση της πραγματικότητας. Σε κάποιο σημείο κάθε εξήγηση σταματά. Σε κάποιο σημείο πρέπει απλώς να πεις «Αυτό είναι το πώς είναι τα πράγματα». Το σύμπαν συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Τα ηλεκτρόνια έχουν αυτές τις ιδιότητες. Οι δεσμοί σχηματίζονται και σπάνε σύμφωνα με αυτούς τους κανόνες. Και όταν σπάνε με έναν συγκεκριμένο τρόπο, ελευθερώνουν ενέργεια. Και εμείς αυτήν την ενέργεια την ονομάζουμε φωτιά. Ο Φέινμαν το καταλάβαινε αυτό βαθύτερα από οποιονδήποτε άλλον. Όταν κάποιος του ζητούσε να εξηγήσει γιατί τα μαγνητάκια αποθούνται, αρνούνταν να δώσει απλές απαντήσεις. Έλεγε ότι δεν μπορείς να εξηγήσεις κάτι εκτός αν έχεις ήδη αποδεχτεί κάποια πράγματα ως δεδομένα, κάποιες βασικές αλήθειες που δεν εξηγούνται αλλά απλώς είναι. Κάθε εξήγηση στηρίζεται σε κάτι ακόμα πιο θεμελιώδες και τελικά φτάνεις σε κάτι που δεν μπορείς να εξηγήσεις παραπέρα. Μπορείς μόνο να το δεχτείς. Αυτό που σου έχω πει μέχρι τώρα δεν είναι πραγματικά μία εξήγηση για το γιατί η φωτιά καίει. Είναι μία περιγραφή του πώς η φωτιά καίει. Σου είπα ότι τα άτομα ανασυνδυάζονται, ότι η ενέργεια απελευθερώνεται, ότι οι δεσμοί σπάνε και σχηματίζονται. Σου είπα τους κανόνες, αλλά οι κανόνες δεν είναι εξήγηση. Οι κανόνες είναι απλώς το πώς περιγράφουμε αυτό που βλέπουμε να συμβαίνει. Και αυτό είναι εντάξει. Αυτό είναι η ομορφιά της επιστήμης. Δεν προσποιείται ότι έχει όλες τις απαντήσεις. Δεν σου λέει γιατί το σύμπαν υπάρχει ή γιατί έχει αυτούς τους συγκεκριμένους νόμους και όχι άλλους. Σου λέει πώς λειτουργεί το σύμπαν. Σου δίνει έναν τρόπο να προβλέπεις τι θα συμβεί. Σου δίνει δύναμη. Με αυτή τη γνώση μπορείς να ανάψεις φωτιά όταν χρειάζεται. Μπορείς να την σβήσεις όταν θέλεις. Μπορείς να κατασκευάσεις μηχανές που μετατρέπουν τη χημική ενέργεια σε κίνηση, σε ηλεκτρισμό, σε φως. Μπορείς να κατανοήσεις τον κόσμο με τρόπους που οι πρόγονείς σου δεν μπορούσαν καν να φανταστούν. Αλλά η τελική απάντηση, το τελικό γιατί, είναι πάντα έξω από την αρμοδιότητά μας. Είναι σαν να προσπαθείς να σηκώσεις τον εαυτό σου από τα κορδόνια των παπουτσιών σου. Δεν μπορείς να βγεις έξω από το σύμπαν και να το κοιτάξεις από εξωτερική σκοπιά. Δεν μπορείς να ρωτήσεις γιατί οι νόμοι της φυσικής είναι έτσι επειδή είσαι μέρος του συστήματος που περιγράφουν αυτοί οι νόμοι. Είσαι φτιαγμένος από τα ίδια άτομα που υπακούουν σε αυτούς τους νόμους. Τα ηλεκτρόνια στα κύτταρά σου υπακούουν στην εξίσωση του Schrödinger. Οι χημικές αντιδράσεις που σε κρατούν ζωντανό ακολουθούν τους ίδιους ακριβώς κανόνες με τη φωτιά που καίει το χαρτί. Υπάρχεις επειδή ο άνθρακας, το οξυγόνο, το υδρογόνο και όλα τα άλλα στοιχεία μέσα σου μπορούν να σχηματίσουν δεσμούς με συγκεκριμένους τρόπους. Τα μόρια του DNA σου είναι αλυσίδες ατόμων κρατημένων μαζί με ηλεκτρομαγνητικές δυνάμεις. Κάθε σκέψη που έχεις είναι το αποτέλεσμα ηλεκτρικών σημάτων που ταξιδεύουν μέσω των νευρώνων σου. Και αυτά τα σήματα υπάρχουν επειδή οι όντα νατρίου και καλίου μπορούν να κινούνται μέσα και έξω από τα κύτταρά σου, αλλάζοντας το ηλεκτρικό φορτίο σε κάθε σημείο κατά μήκος της μεμβράνης του νευρώνα. Κάθε συναίσθημα,
Κάθε ανάμνηση, κάθε εμπειρία είναι σε μία έννοια, μία χημική αντίδραση ή μάλλον τρισεκατομμύρια χημικές αντιδράσεις, συντονισμένες με απίστευτη ακρίβεια. Όταν βλέπεις φωτιά, όταν αισθάνεσαι τη θερμότητά της στο πρόσωπό σου, αυτό που πραγματικά συμβαίνει είναι ότι φωτόνια, μικρά πακέτα ενέργειας που εκπέμπονται από τα άτομα στη φλόγα, ταξιδεύουν μέσα από τον αέρα και χτυπούν το δέρμα σου. Εκεί απορροφούνται από μόρια στα κύτταρα του δέρματός σου, αυξάνοντας την κινητική ενέργεια των ατόμων, κάνοντάς τα να κινούνται πιο γρήγορα. Και ο εγκέφαλός σου ερμηνεύει αυτήν την αυξημένη κίνηση ως θερμότητα. Δεν υπάρχει θερμότητα σαν πράγμα. Υπάρχει μόνο κίνηση. Άτομα που κινούνται. Και όταν κινούνται γρήγορα, τα αισθάνεσαι ως ζεστό. Όταν κινούνται αργά, τα αισθάνεσαι ως κρύο. Το φως που βλέπεις είναι επίσης κίνηση. Είναι ταλαντώσεις στο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Κύματα ενέργειας που διαδίδονται μέσα από το διάστημα με την ταχύτητα του φωτός. Όταν αυτά τα κύματα φτάνουν στα μάτια σου, χτυπούν μόρια στον αμφιβληστροειδή, μόρια που αλλάζουν σχήμα όταν απορροφούν φωτόνια, και αυτή η αλλαγή σχήματος ξεκινά μια σειρά χημικών αντιδράσεων που τελικά στέλνουν ηλεκτρικά σήματα στον εγκέφαλό σου. Και ο εγκέφαλός σου, αυτή η απίστευτα περίπλοκη συλλογή από δισεκατομμύρια νευρώνες, ερμηνεύει αυτά τα σήματα ως κίτρινο ή πορτοκαλί ή κόκκινο. Το χρώμα δεν υπάρχει έξω από σένα. Το χρώμα είναι κάτι που ο εγκέφαλός σου δημιουργεί. Οπότε, όταν βλέπεις φωτιά να καίει, αυτό που πραγματικά βλέπεις είναι μια αλληλουχία γεγονότων που ξεκινούν με άτομα, που ανασυνδυάζονται και τελειώνουν με νευρώνες στον εγκέφαλό σου που ενεργοποιούνται με συγκεκριμένα μοτίβα. Όλα είναι συνδεδεμένα. Η φωτιά δεν είναι ξεχωριστή από σένα. Εσύ δεν είσαι ξεχωριστός από τον κόσμο. Είσαι μέρος της ίδιας συνεχόμενης διαδικασίας. Τα ίδια ηλεκτρόνια που χορεύουν στη φλόγα χορεύουν και μέσα σου. Οι ίδιοι νόμοι που καθοδηγούν τη φωτιά καθοδηγούν κάθε άτομο στο σώμα σου, κάθε σκέψη στο μυαλό σου. Και αυτό είναι το πιο τρομακτικό και το πιο όμορφο πράγμα που μπορεί να συνειδητοποιήσει ένας άνθρωπος, ότι δεν είσαι ξεχωριστός. Δεν υπάρχει εσύ και κόσμος. Υπάρχει μόνο ένα απέραντο, αλληλένδετο δίκτυο ατόμων και δυνάμεων και πεδίων, όλα χορεύοντας μαζί σύμφωνα με τους ίδιους βασικούς κανόνες. Είσαι ένα μοτίβο στον χορό, μια προσωρινή διαμόρφωση, συγκρατημένη μαζί για μια στιγμή, πριν τα άτομά σου επιστρέψουν στο σύμπαν και γίνουν μέρος κάτι άλλο. Ο άνθρακας στα οστά σου κάποτε ήταν μέσα σε ένα αστέρι. Δισεκατομμύρια χρόνια πριν, βαθιά στον πυρήνα ενός άστρου, πολύ μεγαλύτερου από τον ήλιο, πυρήνες υδρογόνου συγχωνεύονταν για να σχηματίσουν ήλιο και μετά πυρήνες ηλίου συγχωνεύονταν για να σχηματίσουν άνθρακα, οξυγόνο, νέο, σίδηρο. Κάθε στοιχείο στο σώμα σου, εκτός από το υδρογόνο, φτιάχτηκε μέσα σε αστέρια, και όταν εκείνα τα αστέρια πέθαναν, όταν εξεράγησαν σε υπερνόβα, τα άτομά τους εκτινάχθηκαν στο διάστημα. Επέπλεαν στο κενό για εκατομμύρια χρόνια, μέχρι που τράβηξε η βαρύτητα και άρχισαν να συναθρίζονται και να σχηματίζουν νέα αστέρια, νέους πλανήτες. Και σε έναν από αυτούς τους πλανήτες, σε αυτό το μικρό μπλε σημείο που λέγεται Γη, τα άτομα αυτά βρήκαν τρόπους να συνδυαστούν σε μόρια και τα μόρια βρήκαν τρόπους να οργανωθούν σε κύτταρα και τα κύτταρα βρήκαν τρόπους να συνεργαστούν για να δημιουργήσουν εσένα. Είσαι φτιαγμένος από νεκρά αστέρια και κάποια μέρα όταν πεθάνεις, τα άτομά σου θα επιστρέψουν στη Γη. Θα καταναλωθούν από βακτήρια, από μύκητες, από φυτά. Θα γίνουν μέρος του χώματος, του αέρα, του νερού. Θα περάσουν μέσα από άλλα πλάσματα. Ο άνθρακας από τα οστά σου μπορεί μία μέρα να γίνει μέρος ενός δέντρου. Το οξυγόνο από την αναπνοή σου
μπορεί να εισπνευστεί από κάποιον άλλον. Τα άτομά σου θα συνεχίσουν να χορεύουν, να σχηματίζουν νέους δεσμούς, να σπάνε, να ελευθερώνουν ενέργεια, να μετασχηματίζονται για πάντα. Αυτό είναι το πραγματικό νόημα της φωτιάς. Όχι το ότι καίει, αλλά το ότι σου δείχνει την αλήθεια. Ότι τίποτα δεν είναι μόνιμο. Ότι όλα είναι σε διαρκή αλλαγή. Ότι η ενέργεια μετασχηματίζεται, αλλά δεν εξαφανίζεται ποτέ. Ότι κάθε τέλος είναι μία αρχή. Ότι το χαρτί που καίγεται γίνεται καπνός και στάχτη και θερμότητα και αυτή η θερμότητα απλώνεται στον αέρα. Και ο αέρας μεταφέρει τη θερμότητα παντού. Και τελικά η ενέργεια διασκορπίζεται τόσο πολύ που δεν μπορείς πια να την ιχνηλατήσεις, αλλά είναι ακόμα εκεί, κάπου, για πάντα. Και αυτό ισχύει και για σένα. Κάθε σκέψη που σκέφτεσαι απαιτεί ενέργεια. Κάθε κίνηση που κάνεις καίει θερμίδες, που είναι απλώς μια άλλη λέξη για την ενέργεια που αποθηκεύεται στους χημικούς δεσμούς της τροφής που τρως. Αυτή η τροφή είναι φτιαγμένη από φυτά ή ζώα που έφαγαν φυτά. Και τα φυτά έφτιαξαν την ενέργειά τους από το φως του ήλιου. Και ο ήλιος φτιάχνει το φως του από πυρηνική σύνδεξη, από το συνδυασμό πυρήνων υδρογόνου για να σχηματίσουν ήλιο και να απελευθερώσουν ενέργεια. Κάθε μπουκιά που τρως, κάθε ανάσα που παίρνεις είναι ηλιακό φως που μετατράπηκε σε χημική ενέργεια. Είσαι μία μηχανή που καίει αργά. Είσαι μία φλόγα που κινείται αργά. Η μόνη διαφορά μεταξύ σένα και του καιόμενου χαρτιού είναι η ταχύτητα και η οργάνωση. Το χαρτί καίγεται γρήγορα, άτακτα. Τα άτομά του διαλύονται σε χάος. Αλλά εσύ καις αργά, ελεγχόμενα. Το σώμα σου είναι μία απίστευτα περίπλοκη μηχανή που διατηρεί την τάξη για λίγο, που κρατά την αταξία μακριά για λίγο, που χρησιμοποιεί ενέργεια για να δημιουργήσει δομή, μοτίβο, οργάνωση. Αλλά τελικά η εντροπία κερδίζει. Τελικά όλα διαλύονται. Όλα επιστρέφουν στην αταξία. Όλα γίνονται ξανά μέρος του κοσμικού χορού. Και αυτό δεν είναι θλιβερό. Δεν είναι απεσιοδοξία. Είναι απλώς η αλήθεια. Και στην αλήθεια υπάρχει ομορφιά. Στην αποδοχή της φθοράς σου υπάρχει ελευθερία. Επειδή αν καταλάβεις ότι είσαι προσωρινός, ότι είσαι ένα μοτίβο που θα διαλυθεί, τότε κάθε στιγμή γίνεται πολύτιμη. Κάθε ανάσα είναι θαύμα. Κάθε σκέψη είναι μια ευκαιρία να βιώσεις αυτό το απίστευτο γεγονός της ύπαρξης, αυτή τη στιγμιαία αναλαμπή συνείδησης σε ένα σύμπαν που κατά τα άλλα είναι ασυνείδητο. Όταν ο Φέινμαν κοιτούσε τον κόσμο, δεν έβλεπε μόνο τους κανόνες. Έβλεπε την ομορφιά των κανόνων. Έβλεπε πώς από μερικές απλές αρχές, από μερικές βασικές δυνάμεις και συμμετρίες, προκύπτει όλη αυτή η απίστευτη πολυπλοκότητα. Αστέρια, πλανήτες, ζωή, εσύ. Όλα φτιαγμένα από τα ίδια τούβλα. Όλα ακολουθώντας τους ίδιους νόμους. Κι όμως τόσο ποικίλα, τόσο απρόβλεπτα, τόσο όμορφα. Η φωτιά καίει όχι επειδή έχει κάποια ουσία μέσα της που ονομάζεται καύση. Καίει επειδή τα άτομα μπορούν να ανασυνδυαστούν. Επειδή η ενέργεια μπορεί να αποθηκευτεί και να απελευθερωθεί. Επειδή το σύμπαν επιτρέπει σε τέτοιες διαδικασίες να συμβαίνουν και εσύ υπάρχεις για τον ίδιο λόγο. Επειδή τα άτομα μπορούν να σχηματίσουν μόρια. Επειδή τα μόρια μπορούν να σχηματίσουν κύτταρα. Επειδή τα κύτταρα μπορούν να σχηματίσουν εγκεφάλους. Επειδή το σύμπαν επιτρέπει σε τέτοια πράγματα να συμβαίνουν, δεν υπάρχει τελικό γιατί. Υπάρχει μόνο το πώς. Και το πώς είναι αρκετό. Το πώς είναι όλα. Επειδή στο πώς βρίσκεις την αλήθεια για το τι είσαι. Δεν είσαι ένα ξεχωριστό «ον» που συμβαίνει να υπάρχει σε έναν κόσμο. Είσαι ο κόσμος. Είσαι ένας τρόπος με τον οποίο το σύμπαν κοιτάζει τον εαυτό του. Τα μάτια σου είναι μάτια του σύμπαντος. Τα χέρια σου είναι χέρια του σύμπαντος. Οι σκέψεις σου είναι σκέψεις του σύμπαντος. Όταν κοιτάς τη φωτιά,
Το σύμπαν κοιτάζει ένα μέρος του εαυτού του να μετασχηματίζεται. Και αυτή η συνειδητοποίηση είναι πιο απελευθερωτική από οποιαδήποτε εξήγηση. Επειδή σημαίνει ότι δεν είσαι μόνος. Δεν μπορείς να είσαι μόνος. Είσαι συνδεδεμένος με τα πάντα. Τα άτομα στο δεξί σου χέρι ήταν κάποτε μέσα σε δεινόσαυρους, σε αρχαίους ωκεανούς, σε εκρήξεις υπερνόβα. Είσαι κυριολεκτικά φτιαγμένος από τη σκόνη των αστεριών. Και κάποια μέρα τα άτομά σου θα ταξιδέψουν ξανά. Θα γίνουνε μέρος νέων οργανισμών, νέων πλασμάτων, νέων ιστοριών. Η φωτιά καίει. Το χαρτί γίνεται καπνός. Η στάχτη πέφτει. Και κάπου, σε κάποιο μελλοντικό χρόνο, τα άτομα του άνθρακα που ήταν στο χαρτί θα βρεθούν σε ένα φυτό, σε ένα δέντρο, σε έναν άνθρωπο. Και θα καούν ξανά, με διαφορετικό τρόπο, αλλά πάντα το ίδιο. Πάντα μετασχηματισμός. Πάντα αλλαγή. Πάντα χορός. Είσαι η φλόγα. Είσαι το χαρτί. Είσαι ο αέρας που κρατά το οξυγόνο. Είσαι τα πάντα.